Έχουμε όμως μαζί μας τον Σοφρόνη Αυγουστή. Είναι με μεγάλη χαρά, Σοφρόνη, που σε υποδεχόμαστε εδώ στην εκπομπή Ωραία Μπάλα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα έλεγα ότι είναι δύσκολη περίοδος για σένα. Έτσι, ποια έτσι τα πρώτα συναισθήματα μετά την αποχώρησή σου, μετά από 3 σχεδόν χρόνια από τον Απολλώνα? Σίγουρα. Η πρώτη μέρα ήταν αρκετά δύσκολη. Όμως, από τη στιγμή που είμαστε στο ποδόσφαιρο, σε αυτήν τη δουλειά, πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα. Όμως αυτά που πέρασα αυτά τα 3 χρόνια σίγουρα είναι πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ σημαντικά, που θα με κάνουν ακόμα καλύτερο στα επόμενα χρόνια. Ήταν αξέχαστα, νομίζω, αυτά τα 3 χρόνια με αυτήν την ομάδα. Και σίγουρα αξίζει ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που με επέλεξαν και πήρα μια απόφαση που ήταν δύσκολη, με ρίσκο, γιατί ξέραμε ότι την πρώτη χρονιά η ομάδα ήταν σε δύσκολη θέση, ήταν μακριά από τους στόχους, είχε την απόσταση από την πρώτη θέση. Πολλοί φίλοι μου είπαν ότι είναι δύσκολο να πας εκεί, γιατί είχαμε 2 παιχνίδια με ΑΕΚ και Ομόνια μετά τα Χριστούγεννα away, και τους είπα χωρίς ρίσκο δεν παίρνεις τις ευκαιρίες. Είναι σημαντικό ότι η διοίκηση με εμπιστεύτηκε, γιατί έβλεπε τη δουλειά που έγινε του κάτω στις ακαδημίες. Βεβαίως. Και αυτόν το σερίμ που έκαναμε όταν αναλάβαμε την ομάδα έδωσε δυναμική και στους παίχτες και στον κόσμο και ενώσαμε όλα τα παζόλ αυτής της ομάδας. Σίγουρα κάποτε ήταν να έρθει και αυτό. Φεύγω με αρκετά καλές αναμνήσεις, με πάρα πολύ χαρά, γιατί την πρώτη μέρα σίγουρα με πείραξαν πάρα πολύ. Όταν όμως παίρνεις σίγουρα από τον κόσμο του Απόλλωνα, ήταν δεδομένο ότι η ευχαρίστηση και η αγάπη ήταν δεδομένη. Αυτό που με έκανε και κατάλαβα τι έκαναμε αυτά τα 3 χρόνια, είναι από τον υπόλοιπο κόσμο που είδαμε ότι η δουλειά που κάναμε εκτιμήθηκε από αντιπάλους. Αυτό δεν το είχα στο ποδοσφαίρο που έπαιζα. Όμως σαν προπονητής μπορώ να πω ότι πρώτη φορά ένιωσα αυτές τις 2 πρώτες μέρες που αντιπάλους που αναγνωρίστηκε η δουλειά. Είναι σημαντικό αυτό. Πήγες, μίλησες σήμερα στους ποδοσφαιριστές? Σίγουρα δεν θέλω να μπω σε αυτήν τη διαδικασία, γιατί ήταν δύσκολη μέρα. Γιατί οι ποδοσφαιριστές πέρασαν ξέχαστα πράγματα μαζί τους. Με όλους, ειδικά με τους παλιούς, περάσαμε εξαιρετικές αναμνήσεις, γιατί, κοίταξε, σε έναν προπονητή είναι τα όπλα του και πρέπει να τα έχεις καλά. Όταν τα όπλα σου είναι καλά, υπάρχουν και τα θετικά και τα αρνητικά. Μαζί με αυτούς τους ποδοσφαιριστές έχω μόνο θετικά να λέω με αυτούς τους ποδοσφαιριστές που δούλεψα μαζί τους. Πάντως έλεγα, Γιώργο, ότι με Σοφρόνη Αυγουστή η ομάδα ανέβηκε πάρα πολύ. Σίγουρα αυτό που λέει η διοίκηση του κ. Ζή τον στήριξε, απολύτω τον στήριξε, και θεωρώ ότι ανέβηκε πάρα πολύ από τα τελευταία 3 χρόνια. Είδαμε επιθετικό ποδόσφαιρο, είδαμε ένα μοντέλο Σοφρόνη Αυγουστή να βγαίνει στο γήπεδο και να το όλοι τουλάχιστον να επιβραβεύουμε. Εντάξει, ήταν σημαντικό ότι αυτήν τη φιλοσοφία, γιατί όταν ξεκίνησες τα πρώτα σου βήματα σαν προπονητής στη Β' ομάδα, έπρεπε να κάνεις κάποια πράγματα. Έκανα κάποια πειράγματα, πράγματι, με αυτούς τους νεαρούς ποδοσφαιριστές που ήμουν εκεί και μου άρεσε ένα πράγμα. Ότι σε όποιο γήπεδο και αν παίζουμε, πρέπει να βλέπουμε τη δική μας ομάδα, να βλέπουμε τον τρόπο της δικής μας λειτουργίας και να προσπαθήσουμε να βάλουμε δύσκολα σε όλους τους αντιπάλους. Μου άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος του επιθετικού ποδοσφαίρου. Δουλεύαμε πάρα πολύ σε αυτόν το κομμάτι. Και γι' αυτό όταν αναλάβαμε η ομάδα και οι ποδοσφαιριστές, ένας προπονητής τους άρεσε καθόλου απετυχημένος. Πάρα ένας πολύ προπονητής το κομμάτι το επιθετικό. Γι' αυτό ήρθαν και τα αποτελέσματα. Αλλάξαμε μια φιλοσοφία που νομίζω ότι
πρώτα την αγκάλιασαν οι ποδοσφαιριστές. Και σημαντικό αυτό, όταν κάνεις κάποια αλλαγή, να πετυχαίνει. Με τα ρίσκα, με τα λάθη, με τα καλά, με τα κακά, αλλά το σημαντικό, οι ποδοσφαιριστές να τους αρέσει και ο τρόπος λειτουργίας της προπονήσεις και ο τρόπος στον αγωνιστικό χώρο, πώς θα τους δώσεις τις ιδέες σου, πώς να τους κάνεις να μπορούν να παίξουν. Απολαμβάνω και το παιχνίδι. Μπράβο. Είπες ότι εγώ θέλω να παίζω ποδόσφαιρο. Το είπες. Και το έβγαλες έτσι αυθόρμητα από μέσα. Έχεις κάνει 34 ευρωπαϊκά παιχνίδια. Έχεις αντιμετωπίσει ομάδες στην Ευρώπη πιο ψηλού επίπεδου από το επίπεδο το δικό μας. Τι έχει αφήσει στο Σοφρόνι αυτή η παρουσία του στην Ευρώπη? Δηλαδή, εκτός από την δική σου, επηρεάστηκες και από τα παιχνίδια αυτά, από τη φιλοσοφία και την νοοτροπία? Νομίζω ότι αυτά τα παιχνίδια, όπως γνωρίζετε κυρίω πολύ καλά γιατί ήσασταν ποδοσφαιριστές, ότι είναι τα παιχνίδια που τα περιμένουν από το πρώτο λεπτό οι ποδοσφαιριστές. Όταν δείξεις ότι μπορείς να πάρεις κάτι από αυτά τα μεγάλα παιχνίδια, οι ποδοσφαιριστές μπορούν να δώσουν πολύ περισσότερο από αυτό που θα τους δώσεις. Πάμε για ένα θετικό αποτέλεσμα. Ξέρεις γιατί στο λέω, επειδή έπαιξες με ομάδες πιο ψηλού επίπεδου, τις έπαιξες επιθετικά, τις κοίταξες στα μάτια και έφερες αποτελέσματα. Μήπως αυτό ενδυνάμωσε την πεποίθησή σου να παίζεις επιθετικό ποδόσφαιρο για να μην συμβιβάζεσαι? Με τα ρίσκα του. Όμως, κανένας δεν θα μου έλεγε ότι αν πήγαινα και περίμενα τον αντίπαλο έξω από την περιοχή μου, δεν θα δεχόμουν 3 ή 4 γκολ και δεν θα έχανα το παιχνίδι. Σίγουρα, κάποιες ομάδες στο εξωτερικό μας υποτιμούν σαν λαός και σαν ομάδες, γιατί δεν πιστεύουν ένα νησί να μπορεί να δει... Σαν ποδόσφαιρο, εγώ. Μπράβο. Ναι. Να μπορεί να έρθει κάποιος αντίπαλος από την Κύπρο και να μας δημιουργήσει προβλήματα. Αυτό το πράγμα προσπάθησα μαζί με τους ποδοσφαιριστές να δείξουν ότι σίγουρα το πιο σημαντικό 11 εναντίον 11. Κατάφεραν και έφεραν κάποια αποτελέσματα που για μας είναι μεγάλη χαρά. Ιστορικά. Και έχουμε να ανεβάσει, όπως είπατε και εσείς, το επίπεδο του Απολλώνα πάρα πολύ ψηλά με αυτόν τον τρόπο που λειτουργούσαμε. Όταν αναλάβαμε την ομάδα, σίγουρα ο τρόπος που μας κράτησε μέχρι σήμερα, γιατί ξέρετε πολύ καλά στην Κύπρο να κάνεις σχεδόν 3 χρόνια σε μια ομάδα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχει. Μην το συζητάς. 3 χρόνια δεν σου δίνει κανένας τέτοιες ευκαιρίες. Όμως, το πιο σημαντικό αυτά τα 3 χρόνια καταφέραμε και φέραμε μεγάλες επιτυχίες στην ομάδα. Σίγουρα... Σε πλήγωσε ότι δεν πήρες πρωτάθλημα? Πάρα πολύ. Ένιωθες ότι έπρεπε να πάρεις πρωτάθλημα? Μέσα σου το νιώθες? Νομίζω ότι και η πρώτη μου χρονιά και η δεύτερη δικαιούμασταν να διεκδικήσουμε και να πάρουμε έναν τίτλο. Όπως τον διεκδικήσαμε, μπορούσαμε να πάρουμε έναν τίτλο. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι είχαμε να κάνουμε με ένα πάρα πολύ δύσκολο αντίπαλο. Νομίζω ότι φτάσαμε 2 βαθμούς την πρώτη χρονιά πίσω από την νίκη μας στο Τσίρο επί του ΑΠΟΕΛ 2-0. Εκεί νομίζω πίστεψα ότι μπορούσαμε και οι ποδοσφαιριστές μπορούσαν για τίτλο. Χάθηκε ο τίτλος. Τελευταία αγωνιστική. Την επόμενη χρονιά κάναμε μια εξαιρετική ομάδα. Δουλέψαμε πάρα πολύ όλοι στο Κολόσσι. Και η διοίκηση και η τεχνική ηγεσία και οι ποδοσφαιριστές. Καταφέραμε και μπήκαμε στους ομίλους και μπορούσαμε να παίζουμε το ίδιο καλά, γιατί είναι πολύ σημαντικό, και στην Ευρώπη και στην Κύπρο με τον ίδιο τρόπο και κρατούσαμε έναν εξαιρετικό ρυθμό. Ήρθανε τα θετικά αποτελέσματα, νομίζω κάναμε ρεκόρ βαθμό. Ναι. Και καλύτερη άμυνα και καλύτερη επίθεση. Όμως, με 3 αποτυχίες, 3 ήττες που είχαμε όλη τη χρονιά,
δεν καταφέραμε να πάρουμε το πρωτάθλημα. Σοφρονή, ήθελα να σε ρωτήσω. Περίμενες καταρχάς μετά την αποτυχία από την PSV, ένιωσες, αισθανόσουν ή ήρθα στα αυτιά σου πιθανότητα αποχώρησης, μία ερώτηση. Και δεύτερον, εμένα μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση η απήχηση που είχε ο κόσμος προς το άτομο σου αυτές τις μέρες. Μόλις το άκουσαν ότι φεύγει ο Σοφρονής Αυγουστή, βγήκαν ανακοινώσεις ο κόσμος υπέρ σου και θέλω να σχολιάσεις και αυτό. Εντάξει, να σας πω την αλήθεια, ο στόχος ήταν να πάμε στον τέταρτο προκριματικό και αυτόν το κατάφερε η ομάδα και ακόμα μια φορά αξίζουν συγχαρητήρια. Ήταν στόχος. Όταν τον βάλατε. Το βάλαμε να πάμε να παλέψουμε μέχρι το τελευταίο παιχνίδι. Άρα πιάσατε το στόχο σας. Το στόχο μας τον πιάσαμε. Τι τώρα... είναι εκείνο που έπαιξε, έτσι. Πείραξε πολύ το 3 και 4-0. Τι ήταν εκείνο, δηλαδή. Δεν μπορώ να κάνω, δεν επειδή... καταλάβω. Δηλαδή, η Αϊτχόβεν ήταν εύκολη, ας πάνε να περάσεις. Σίγουρα δεν ήταν εύκολη. Το πιο, για να είμαι ειλικρινής, όταν μίλησα και με τον πρόεδρο, θέλει να κάνει κάτι για το κάτι παραπάνω. Σίγουρα, όταν γίνεται μια αλλαγή, είναι για καλό, αυτό θα δείξει πορεία. Το κάτι παραπάνω είναι το πρωτάθλημα. Για Ευρώπη ή για πρωτάθλημα. Το πρωτάθλημα. Γιατί για την Ευρώπη δεν νομίζω κανένας να λέει ότι αν ο Απόλλωνας έχασε από την Αϊχόβεν και έμεινε έξω και φεύγει ο προπονητής. Νομίζω και ακόμα και αυτά τα δύο παιχνίδια που παίξαμε δείξαμε πάρα πολλά καλά στοιχεία. Αν καταφέρναμε να βάλουμε έναν γκολ, γιατί στο ποδόσφαιρο και όλες αυτές τις επιτυχίες που είχαμε στην Ευρώπη και η πρόκριση μας και στα γκρουπ είναι το away goal. Ναι. Γιατί είναι σημαντικό και ακόμα 3-1 να ήταν στο παιχνίδι και 2-1 είναι σημαντικό. Το 0-0 για μένα είναι το αποτέλεσμα, το πιο επικίνδυνο αποτέλεσμα για να μπορέσεις να περάσεις σε ευρωπαϊκή ομάδα. Το goal για μένα είναι αυτό που μας πέρασε και στις δύο φορές στα group stage. Πάντως, Σοφρονή, έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις. Από την ώρα που ο κόσμος έμαθε ότι θα είσαι εδώ μαζί μας, έστειλε πάρα πολλές ερωτήσεις. Πρώτη, φυσικά, είναι πώς νιώθεις όταν αναλαμβάνεις τον Απόλλωνα πριν σχεδόν 3 χρόνια και πώς είναι η σημερινή ημέρα. Θα έλεγες ότι είναι με πικρία, είναι με απογοήτευση είναι με μια γλυκιά έτσι, γεύση που φεύγεις. Κοιτάξτε, όταν αναλάβανα αυτήν την ομάδα, σίγουρα, αν μου έλεγαν ότι θα έχω αυτήν την πορεία, θα τους έλεγα ότι είμαι αρκετά... Υπερβάλλουν ευγνώμων. Ναι. Υπερβάλλουν. Έχει κλείσει αυτός ο κύκλος αυτήν τη στιγμή. Εύχομαι σε αυτήν την ομάδα ό,τι το καλύτερο, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι όταν είσαι από μια ομάδα, σίγουρα δεν είσαι 100% επαγγελματίας. Για να είμαστε ειλικρινείς. Ναι, όταν βγαίνεις μέσα από μια ομάδα, ήσουν παίχτη, ήσουν τόσα χρόνια. Είχες το συνέστημα πώς θα το βγάλεις. Δεν βγαίνει, πώς να το κάνουμε. Δεν είναι εύκολα δουλειά. Νομίζω ότι έδωσα πάρα πολλά σε αυτήν την ομάδα και φεύγω με πάρα πολύ υπερηφάνεια γιατί έδωσα κάτι που δεν έδωσα σαν ποδοσφαιριστής. Πάρα πολλά χρήματα επί δικής μας εποχής να έρθουν στην ομάδα, να έχει μια υγιής κατάσταση η ομάδα. Σίγουρα οι άνθρωποι εκεί, η διοίκηση Νίκου Κίτζη, πέτυχε που έδωσε μια ευκαιρία σε μένα και εγώ με τη σειρά μου κατάφερα να τους δικαιώσω. Σίγουρα ήθελαμε όλοι έναν πρωτάθλημα. Αισθάνεσαι ότι το παιχνίδι με την PSV ήταν η αφορμή. Είχες κάποια έτσι στοιχεία τα οποία σου έδιναν την εντύπωση ότι μπορεί να αποχωρήσει από τον Απόλλωνα. Ξέρεις τι αισθάνομαι, έτσι θα το βγάλω να το πω, διότι δεν μπορώ να το κρατήσω μέσα μου. Το πρώτο ημίχρονο με την Αϊτχόβεν. Το εκτός. Στο εκτός, ναι. Εξαιρετικός Απόλλωνα. Εξαιρετικός Απόλλωνα. Εξαιρετικός. Δηλαδή, και αν μου έλεγες ποια ομάδα θα κερδίσει ή τέλος πάντων ο Απόλλωνας θα χάσει, έλεγα από μέσα μου δεν χάνει ο Απόλλωνας σήμερα. Και όμως ήρθε το 0-3. Και μετά ήρθε και το 0-4 με τον τρόπο που ήρθε. Μήπως ο τρόπος έτσι λειτουργήσε, ξύπνησε παλιές έτσι του πρωταθλήματος παιχνίδια. Μήπως γέννησε έτσι συναισθήματα παλιά, αυτά, Ίσως.
Ίσως αυτό, αλλά και στα δύο παιχνίδια, ακόμα και στην Κύπρο, το λέω ξεκάθαρα, είναι οι δύο ομάδες που απέχουν από το γήπεδο, είναι η ΑΕΛ, ο κόσμος της ΑΕΛ και ο κόσμος του Απόλλων. Είδαμε τον κόσμο της Ομόνιας, τον κόσμο του ΑΠΟΕΛ, επέστρεψα στο γήπεδο. Αν είχαμε κι εμείς τον κόσμο των δικών μας, παρόλο που παίζαμε away, στη φάση στο 44 που ζητήσαμε πέναλτι και αποβολή, σίγουρα με την ατμόσφαιρα μπορούσαν να μας δώσουν και το πέναλτι και την αποβολή και τα πράγματα να μένουν όπως είναι σήμερα. Δεν πρέπει να πηγαίνουμε πίσω. Πάρθηκε μια απόφαση σεβαστή. Σοφρόνη, έτσι, επειδή μιλάς για το παρελθόν, αν γύριζες τον χρόνο λίγο πίσω, η θητεία σου, θα άλλαζες κάτι, θα έκανες κάτι άλλο διαφορετικό? Δεν σας το κρύβω, σήμερα είχα ένα σημαντικό τηλεφώνημα και με συζητήσαμε την ίδια ερώτηση που μου έκανες τώρα. Να κάνω ανάλυση. Ο φίλος ο Μιχάλης Βιράρτη είναι φανατικός απολωνίστας. Ναι. Αν, τι θα έκανα αν γύριζα τον χρόνο πίσω? Σίγουρα θα γυρίσω πίσω και πρέπει να γυρίσω πίσω για να δω και τα λάθη μου και τα αρνητικά και τα θετικά. Κάτι που σίγουρα δεν θα αλλάξα, γιατί όπως είπα και πριν, τη δική μου φιλοσοφία. Ο κάθε προπονητής έχει μια δική του φιλοσοφία. Το τι πρέπει να κάνεις με αυτήν τη φιλοσοφία είναι να διορθώσεις κάτι που ανά πάσα στιγμή μπορείς να βρεις μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Με κάποιες ομάδες π.χ. που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Αν κάποια λάθη για αυτόν το επίπεδο ήταν πιο λίγα, σίγουρα τα πράγματα θα ήταν πιο καλά και αυτά τα πράγματα πρέπει να αποφεύγεις με αυτές τις ομάδες. Κάποιες φορές σου βγαίνουν. Αν το πρώτο ημίχρονο ερχόμε, όπως είπατε ότι ήταν εξαιρετικό, κατάφερνε η ομάδα και έβαζε ένα σημαντικό γκολ και δημιουργούσε πίεση σε αυτήν την ομάδα, γιατί ήταν νεανική ομάδα. Ναι. Έτσι. Δεν ξέρεις πώς θα αντιδρούσε. Μπορεί να βάλεις και δεύτερο. Ναι, βεβαίως. Ακόμα και στην Κύπρο, που πήραμε κάποια ρίσκα. Όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν. Μέχρι το 72, το αποτέλεσμα ήταν 0-0. Πήραμε κάποια ρίσκα. Μπορούσα να τελειώσει το παιχνίδι 0-0 και να πούμε... Ήταν ένα δεκάλεπτο, νομίζω. Ναι, ήταν να πούμε τιμητικό αποτέλεσμα. Δεν μου άρεσε αυτή η λέξη. Τιμητικό αποτέλεσμα έχει τελειώσει για το κυπριακό ποδοσφαιρό και πρέπει να το αλλάξουμε και να πούμε νίκη ήττα. Και πρέπει να μπαίνουμε κάθε παιχνίδι για την νίκη. Σοφρόνη, ήθελα να σε ρωτήσω. Μοντέλο τεχνικού διευθυντή και συνεργασία με προπονητή. Είσαι υπέρ, θεωρείς ότι βοηθάει το έργο σου? Γιατί είδαμε και πολλά σχόλια καλός ή κακός από διάφορους οπαδούς του Απόλλωνα. Ήθελα έτσι λίγο την άποψή σου σε αυτό το μοντέλο. Πόσο βοηθητικό είναι για έναν προπονητή στις αποφάσεις του ως ποδοσφαιριστές και πόση είναι επιρροή έχεις εσύ στις αποφάσεις για κάποιους συγκεκριμένους ποδοσφαιριστές ή τι θα ήθελες στο μέλλον? Εντάξει, είναι... αυτό το μοντέλο έχει έρθει στην Κύπρο. Για κάποιες ομάδες πρέπει να ζούμε με αυτό. Σίγουρα ο τρόπος που δουλεύει μια ομάδα τον ακολουθάς, γιατί ο τεχνικός διευθυντής παρακολουθά κάποιους στόχους. Και σε αποφορτώνει κυρίως. Ναι. Και σου δίνει, έχεις τρεις επιλογές και επιλέγεις. Μάλιστα. Και εσύ αποφασίζεις να πάρεις κάποιους ποδοσφαιριστές. Αυτό... Τελευταία απόφαση είναι του προπονητή. Συνεργασία με τον τεχνικό διευθυντή. Μάλιστα. Αυτό λειτουργά στον Απόλλων. Μάλιστα. Και σίγουρα είναι σημαντικό αν οι ποδοσφαιριστές που έρχονται στην ομάδα να μπορούν να ανταποκριθούν στο πλάνο του προπονητή. Έχω μια ερώτηση από έναν φίλο εδώ. Είχες άποψη για τον Πεσάτη, τον Καρ? Ευθέως, ας πούμε, η ερώτηση του παιδιού.
σίγουρα είχα απόψη. Ειδικά για το δεύτερο είναι 100% δική μου επιλογή για το ΚΑΡ, γιατί στο παιχνίδι δεν μου αρέσει να κρύβομαι και να λέγω ψήματα. Με τη Σάμπρο Κρόβερς. Ναι. Όταν ο παίχτης, επειδή τον παρακολούθησα στα προηγούμενα παιχνίδια, ήταν όσο αντιμετωπίσουμε και είμαστε τυχεροί σε αυτό το παιχνίδι που ο προπονητής άρχισε να το βάλει στο γήπεδο. Ναι. Γρήγορα, εκρηκτικός. Να ξέρει ο κόσμος του Απόλλωνα ότι μαζί με τον Ζελάια θα είναι πάρα πολύ καλό δίδυμο. Έχει πάρα πολύ καλά στοιχεία. Παίζει και με πλάτη, παίζει και στο χώρο και μπορεί να δημιουργήσει αρκετά προβλήματα σε όλους τους αντιπάλους, τους αμυντικούς αντιπάλους. Και θα το δείτε ότι μιλάμε για πάρα πολύ καλό ποδοσφαιριστή. Πάντως έφυγε ο Μαγκλίτσα. Πέρσι, να το πω, ξεγυμνώθηκε λίγο από επιθετικό κορυφής, λίγο από όλων, μπορεί και να το πλήρωσε λίγο φέτος. Όχι λίγο, πάρα πολύ. Αρκετά. Γιατί ο Μάκλιτσα έφυγε το Φεβράρι και δεν μας έδωσε τη δυνατότητα το Γενάρη να μπορούμε να φέρουμε κάποιον ποδοσφαιριστή για να καλύψουμε το κενό του. Θα έλεγες ότι και τώρα ένιωσες το κενό στην άμυνα Σοφρόνη, δηλαδή έφυγε ο Ροπέρς. Το οποίο, αν θες, μπορείς να εξηγήσεις και λίγο το γεγονός πώς συνέβηκε. Ένιωσες ότι αμυντικά ίσως η ομάδα να ήθελε λίγο περισσότερη βοήθεια? Εντάξει, νομίζω η προσθήκη του Ατήλα νομίζω θα δώσει αρκετές βοήθειες του Σαλαΐ και του Μαρίου και του Βαχίτ, νεανική. Μιλάμε όμως για την ποιότητα του Βαλετή. Σίγουρα είναι ένας έμπειρος προσφεστής, εξαιρετικός χειριστής της μπάλας και νομίζω ήταν ένα εξαιρετικό δίδυμο με τον Χέχτο. Βοηθούσε και το παιχνίδι που ήθελες, νομίζω, έτσι. Ναι. Και είχε παραπάνω ηρεμία στο αμυντικό κομμάτι. Ιδιαίτερα τώρα που πρεσάραν την ομάδα. Ναι. Αχτίζει το παιχνίδι από πίσω. Ο Βαλετίν. Δεν πανικοβάλλεται. Ο Βαλετίν μπορεί ο αντίπαλος να σε πρεσάρει και ο Βαλετίν να προσπαθεί να κρατά μπάλα με αρκετό ρίσκο, αλλά σίγουρα έχει εξαιρετική ποιότητα. Ναι. Μεγαλύτερη ευθύνη σε ένα παιχνίδι την έχει ο προπονητής ή οι ποδοσφαιριστές? Προπονητής 100%. Πάντως, είδαμε πάρα πολλές φορές σε δημοσιογραφικές διασκέψεις και είναι προς τιμή σου, αναλάμβανες την ευθύνη. Μου αρέσει αρκετά στις επιτυχίες να είναι οι ποδοσφαιριστές, στις αποτυχίες αναλαμβάνει ο επικεφαλής. Και σε μια ομάδα ο επικεφαλής είναι ο προπονητής. Ό,τι αποτέλεσμα και να έρθει, που η στιγμή που δεν είναι θετικό, την ευθύνη την έχει ο προπονητής. Πάμε να δούμε ένα βίντεο αφιερωμένο αποκλειστικά σε εσένα, Σοφρόνη, και επιστρέφουμε. Όλα τα ωραία κάποτε τελειώνουν. Η φράση αυτή ταιριάζει απόλυτα στην περίπτωση Σοφρόνη Αυγουστή, που μετά από 9 συναπτά χρόνια στην υπηρεσία της ομάδας, από την οποία ξεκίνησε την επαγγελματική του καριέρα, άδειασε τον ντουλάπι του στο Κολώσσι στις 30 Αυγούστου. Είτε ως τερματοφύλακας, είτε κοουτσάροντας στη δεύτερη ομάδα, είτε ως πρώτος προπονητής, ο Σοφρόνης υπηρέτησε πιστά το Λεμεσιανό κλαμπ και πρόσφερε όσο λίγοι. Ο 42χρονος coach ανέλαβε την πρώτη ομάδα τον Δεκέμβριο του 2016 μετά την αποχώρηση του Πέδρου Εμμανουέλ. 144 παιχνίδια και 32 μήνες μετά, αποτελεί παρελθόν έχοντας αρκετά παράσημα να επιδείξει. Ένα κύπελο και ακόμη ένα τελικό κύπελο. Ένα Super Cup και εμφανίσεις τέτοιες που δύσκολα θα ξεχάσουν οι φίλοι της ομάδας. Στην πρώτη του σεζόν, αν και ανέλαβε στα μέσα αυτής, αναδείχθηκε από τους συναδέλφους του προπονητές πρώτης κατηγορίας, προπονητής του μήνα τρεις φορές. Επίδοση που τον έστεψε στη συνέχεια προπονητή της χρονιάς 2016-2017. Επίδοση που επανέλαβε και την επόμενη χρονιά, με ακριβώς τους ίδιους αριθμούς, το 17-18. Μπορεί να του έλειψε η κατάκτηση ενός πρωταθλήματος, αν και πλησίασε πολύ, οι αριθμοί του όμως εντός των τυχών ήταν εξαιρετικοί. Σε 111 παιχνίδια σε πρωτάθλημα και κύπελο, μέτρησε 69 νίκες, 24 ισοπαλίες και 18 ήττες, έχοντας ποσοστό επιτυχίας 62%. Με 238 τέρματα υπέρ και 91 κατά. Για να παραθέσουμε τους στίχους του γνωστού τραγουδιού, ήταν ένας γάτος, νικητής και πολύ αγαπητός. Αυτός ήταν ο Σοφρόνης Αυγουστή. Προπονητής στην ομάδα που ανδρώθηκες. Εκτιμάς ότι είναι καλό ή κακό? Είχε κάποιες φορές αυτόν το πάθος που βγαίνει? Κοιτάξτε, όπως είδαμε την πορεία που έκανε μετά που σταμάτησε το ποδόσφαιρο και ο Τιμούρ, είδαμε ότι κατάφερε και έπιασε αυτούς τους τίτλους
και έδωσε μεγάλη δυναμική στην ομάδα. Είναι διαφορετικό κάποια πράγματα που τα γνωρίζεις από μέσα και αμέσως αναλαμβάνεις την ομάδα να βγουν πιο εύκολα στον αγωνιστικό χώρο. Όμως πρέπει να βλέπεις και την επόμενη μέρα. Σίγουρα, που η στιγμή που επιλέξαμε να ασχοληθούμε με την προπονητική, νομίζω ότι έχω να δώσω πολλά στο Κυπριακό Πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι αυτά που πήρα από τον Απολλώνα είναι πολύ σημαντικά και αυτές τις εμπειρίες σε αυτά τα ευρωπαϊκά παιχνίδια με έχουν δυναμώσει πάρα πολύ. 34 παιχνίδια, έτσι. 34 παιχνίδια που... Δύο τρόπια, δύο εμφανίσεις στην Ευρώπη. Είναι σημαντικά. Και νομίζω ότι με κάποια πράγματα που όταν κάτσεις και πας πίσω και δεις και διορθώσουμε, γιατί τέλειος δεν υπάρχει κανένας. Τι είναι αυτά τα πράγματα, αν μπορείς να μας πεις. Όταν λες κάποια πράγματα διορθώσουμε, τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά. Είναι καλό να μάθουμε κι εμείς, δηλαδή. Εμπειρίες και για εμάς είναι μόνο, δεν είναι μόνο για εσάς. Είναι στο προπονητικό σου επιτελείο ή είναι της ομάδας, αυτό νομίζω εννοεί ο Γιώργος. Όχι, είναι βασικά αυτά που πρέπει να διορθώσουμε είναι κάποιες λεπτομέρειες. Δηλαδή, μας στοιχίζαν κάποια transition. Που στιγμή που παίζεις... Α, μετάβαση από αμήνα συνήθεια. Μπράβο. Που παίζεις επιθετικά, σίγουρα χρειάζεσαι γιατί... Το στήσιμο πίσω, ναι. Το που επιτίθεσαι. Και αυτόν και κάποια στιμένα. Δηλαδή, βλέπουμε ομάδες που παίρνουν τίτλους από στημένα. Ναι. Με ξεχνάμε η θητείας Πάμπου, το 60% ήταν από στημένα. Εννοείς με ΑΕΛ. Με ΑΕΛ. Ναι. Δούλευε πάρα ναι, πολύ ναι, ναι, ναι. Και κατάφερε και είχε μια συμπαγή ομάδα, μηδέν πίσω και κατάφερε και έβαλε έναν γκολ και έπαιρνε αποτέλεσμα. Πάντως είναι προς τιμή σου Σοφρόνη και δεν αστείευε που το λέω Γιώργο το πράγμα. Ένας πετυχημένος προπονητής με έναν φοβερό πέρασμα από τον Απόλλωνα να βγαίνει σήμερα και να λέει ότι εγώ από τώρα και στο εξής θα βελτιωθώ, θα βελτιώσω κάποια πράγματα που είδα ότι θα με κάνουν καλύτερο προπονητή και το επόμενο μου βήμα σε οποιαδήποτε ομάδα της Κύπρου ή στο εξωτερικό είναι θα γίνω καλύτερο. Ενώ κλόπου το θυμάμαι ότι αφού ποτέ δεν μπορεί να πεις ότι ξέρω το ποδόσφαιρο. Αφού συνεχώς αλλάζουν πράγματα. Και αυτοί και οι δύο, και ο Κλοπ και ο Γκουαρτιόλα, πάντα δεν τους άκουσες ποτέ να πούνε ότι είναι τέλειοι. Ναι. Που για μας είναι τέλειοι. Μόνο ο Μουρίνιο νομίζω είναι ο τέλειος. Εντάξει. Μουρίνιο έχει άλλη φιλοσοφία. Σίγουρα. Του έβαλα την αφέλα και το πίστευες. Number one, special one. Έτσι είναι. Μόνο επιδόσεις του, το νιώθει. Και όσοι είναι ο επόμενος σταθμός του Σοφρόνη Αυγουστή. Αν σκεφτείς κάτι τώρα έτσι στο μυαλό σου, πώς το σκέφτεις. Αυτή τη στιγμή το πρώτο πράγμα είναι να χαλαρώσουμε. Ξεκουραστείς. Ναι, να ξεκουραστούμε, να είμαστε πιο κοντά, θα είμαι πιο κοντά στα παιδιά μου, γιατί σίγουρα και στην οικογένειά μου, γιατί χάνεις αρκετά πράγματα που δεν τα βλέπεις, γιατί δεν είσαι κοντά. Ναι. Γιατί το έχεις εξωτερικό το βλέπεις, Σοφρόνη, το εξωτερικό. Κάτι όταν ακούστηκε έτσι, για τον Άρη Θεσσαλονίκης, δεν ξέρω αν... Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή το μόνο... Να ξεκουραστεί, να χαλαρώσει, να ρεμίσει. Ναι. Είναι σημαντικό κομμάτι γι' αυτό. Είναι κάτι που είναι σημαντικό. Να ηρεμήσουμε, να καθαρίσουμε το μυαλό. Γιατί σίγουρα το τελευταίο διάστημα, όταν είσαι φορτισμένος, σίγουρα κάνεις και λάθη. Πάντως είσαι ένα παιδί του Απολλώνα, προπονητής του Απολλώνα, αλλά για μένα είσαι ένας επαγγελματίας προπονητής. Δηλαδή αύριο θα σε έβλεπα σε οποιαδήποτε άλλη κυπριακή ομάδα και μεγάλες ομάδες. Γιατί όχι, είσαι ένας πετυχημένος προπονητής, θα έβλεπες τον εαυτό σου, ας πούμε, προπονητή του Αποέλ, τη Ομόνια, τη Ανορθώση, ή πόσο εύκολη τη Εθνική Κύπρου, πόσο εύκολη ή δύσκολη. Ότι, νομίζω ότι είναι επαγγελματίας προπονητής. Είναι επαγγελματίας προπονητής. Επειδή έχω το θάρρος και δεν θα με παρεξηγήσει ο Μαρίνος. Και ο Μαρίνος έχει μια ταμπέλα ότι είναι από ελίστας. Με το πάθος του... Ναι. Ο Μαρίνος ναι, Σατσιάς. Όταν του δοθεί ευκαιρία να πάει στον Απόλλωνα, λέω εγώ στον Απόλλωνα ή στην ΑΕΡ,
θα πάει και θα είναι όχι καλός, πολύ καλός, γιατί θα είναι 100% επαγγελματίας. Θα κάνει τη δουλειά του. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Μα νομίζω ότι είναι γι' αυτό, δεν υπάρχει άλλη λογική εξήγηση. Εγώ το θεωρώ ότι είσαι επαγγελματίας, είσαι επαγγελματίας. Είσαι... Για να κάνεις αυτό το πράγμα σίγουρα ελεύθερος, άφησες κάποια πράγματα πίσω. Μόλις ανάλαβα επίσημα την πρώτη ομάδα του Απόλλωνα, μονομιά σταμάτησα ό,τι έκανα πριν την εργασία μου και είπα θα ασχοληθώ αποκλειστικά και επαγγελματικά με το ποδόσφαιρο για να ζήσω την οικογένεια. Έχω μια ενδιαφερούσα ερώτηση, Σοφρόνη. Τώρα που έφυγες από τον Απόλλωνα, θα θέλεις ο Απόλλωνας να πάει καλά ή να πάει κακά? Ξέρεις, είναι και η κυπριακή νοοτροπία αυτή. Φεύγω από θέλω όλοι να πάνε χάγια. Δεν είμαι από αυτούς που πάντα να βλέπω αρνητικά. Και αυτό πρέπει να το κάνει και ο κόσμος. Να μην συγκρίνεται το Σοφρόνη με τον επόμενο προπονητή. Έκανα το κομμάτι μου, ο νέος προπονητής θα κάνει το κομμάτι του, να το στηρίξουνε και ο Σοφρόνης θα κάνει το κομμάτι του. Ποτέ δεν θα σκεφτώ κάποιος να μην πάει καλά γιατί θα ευνοηθώ εγώ. Πάντως εγώ προσωπικά αναμένω ότι στη πρώτη αποτυχία ή τη δεύτερη αποτυχία κάποιου προπονητή, το πρώτο όνομα που θα ακούσουμε όλοι είναι Σοφρόνης Αυγουστή, και εγώ προσωπικά σε βλέπω σίγουρα να επιστρέψεις ξανά στον Απόλλωνα. Θεωρώ δεδομένο αυτό το πράγμα, Γιώργο, ότι Σοφρόνης, εκτός του ότι μπορεί να κάνει κι άλλον πέρασμα από και μεγάλες ομάδες, στον Απόλλωνα θα ξαναπεράσει. Αλλού μπορεί να πάει στον Απόλλωνα, μπορεί να ξαναπιστρέψει. Φυσικά, ξέρεις, πρέπει να έχεις και τη στιγμή το timing που λέμε. Το timing μετρά πολύ. Έχεις δίκιο, Γιώργο. Επειδή έφυγα τρεις φορές από τον Απόλλωνα και τις τρεις φορές μου ζήτησε η διοίκηση για τους ΑΒ λόγους. Και τις τρεις φορές έφυγα φίλος και από την ΑΕΚ όταν έφυγα πάλι φίλος έφυγα. Από το ΑΠΟΕΛ όταν έφυγα, δεν θα ξεχάσω τη Δευτέρα, ο ίδιος ο κύριος Γιωβάνοβιτς με πήρε τηλέφωνο για να παραμείνω χωρίς να παίξω παιχνίδι. Πάλι φίλος έφυγα. Στη δουλειά αυτά έχει το ποδοσφαίρο. Και αυτά πρέπει να ζεις. Να είσαι σωστός τη στιγμή που δουλεύεις, την ώρα που πρέπει να είσαι φίλος με κάποιους να είσαι, αλλά στη δουλειά με το γιο μου να παίζω δεν μου αρέσει να χάνω. Με τον Νίκο τον Κύριζη και τον Πέτρο τον Κοναφή, νιώθεις ότι διατηρείτε τη φιλία σας, έστω και αν έπρεπε να φύγεις από τον Απόλλωνα? Αλίμονο να τσακωθούμε, φύγαμε, συζητήσαμε και οι τρεις μαζί και φύγαμε σαν φίλοι. Πάρθηκε μια απόφαση να αλλάξει κάποια πράγματα, σεβαστή, έτσι είναι το ποδόσφαιρο, βλέπουμε μπροστά. Τώρα, το τι θα γίνει, σίγουρα δεν έχει ευθύνη ο Σοφρόνης. Έχουμε ερωτήσει, Σοφρόνη, για την Εθνική Ομάδα της Κύπρου. Ποια η γνώμη σου γενικότερα, ποιο είναι το μέλλον της? Βλέπουμε και τη φωτογραφία σου με τη φανέλα του ΑΠΟΕΛ. Είμαστε συμπαίκτες για την περίοδο. Εθνική Κύπρου, κεφάλαιο Εθνική Κύπρου. Μεγάλο κεφάλαιο. Σίγουρα νομίζω αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα εξαιρετικό υλικό σε αυτή την ομάδα. Νομίζω ότι ένα πράγμα που συζητήσαμε και λίγο έξω, που η στιγμή που έρχονται ποδοσφαιριστές στην Εθνική, ανδρό, δεν υπάρχουν νεαροί ποδοσφαιριστές. Υπάρχουν ποδοσφαιριστές στην Εθνική ανδρό. Και που η στιγμή που βρίσκονται εκεί, υπάρχουν παίχτες που παίζουν στην Ευρώπη και είναι σημαντικό που υπάρχουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές με αυτές τις εμπειρίες στην Ευρώπη και υπάρχουν και ποδοσφαιριστές που παίζουν και με το ΑΠΟΕ και με τον Απόλλωνα και με την ΑΕΚ σε ευρωπαϊκά παιχνίδια και με την ΑΕΛ στο τελευταίο ευρωπαϊκό ταξίδι που είχε η ΑΕΛ, που παίζουν ευρωπαϊκά παιχνίδια. Αυτό δίνει δυναμική στη χώρα μας να βλέπουμε όλους τους αντιπάλους στα ίσια, 50-50 και να προσπαθούμε να πιάνουμε θετικό αποτελέσμα. Θα δούμε το βίντεο το ευρωπαϊκό. Ναι. Εντάξει, και μετά να κάνουμε την ερώτηση. Έχουμε ακόμα ένα βίντεο για την πορεία του Σοφρόνη Αυγουστή στην Ευρώπη και επιστρέφουμε ξανά με τις εθνικές ομάδες.
Σοφρόνης Αυγουστή. Ένας παίχτης, ένας προπονητής που το όνομά του είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τον Απόλλωνα. Ένας τερματοφύλακας που έγινε γνωστός στο φύλαθλο κοινό της Κύπρου όταν 1η Οκτωβρίου του 1998 έβαλε τη σφραγίδα του σε μια ιστορική βραδιά με αντίπαλο την Γιάμπλονετς, απομακρύνοντας δύο πέναλτι και βάζοντας φαρδιά πλατιά την υπογραφή του στην επική πρόκριση με 4-3 στα πέναλτι εκτός έδρας. Από εκείνη τη μέρα μέχρι και σήμερα ο Σοφρόνης Αυγουστή παίζει σε πολλά, παίζοντας μετά τον Απόλλωνα, κατά σειρά σε ΑΕΚ, Άρη και ΑΠΟΕΛ, πέραν από τη λεμεσανή ομάδα. Σημαδιακή μέρα για τον Σοφρόνη Αυγουστή στην καριέρα του η 11η Δεκεμβρίου του 2016, όταν ο Νίκος Κύρζης αποφασίζει να του εμπιστευθεί τις τύχες της πρώτης ομάδας, αφού μέχρι εκείνη την μέρα ήταν βοηθός του Πέδρου Εμμάνουελ. Μεγάλο το βάρος, αλλά ο Σοφρόνης Αυγουστή αποδεικνύει πως ξέρει να κουμαντάρει το μεγάλο πλοίο που ακούει στο όνομα πρώτη ομάδα του Απόλλωνα. 32 ολόκληρους μήνες προπονητής του Απόλλωνα, 144 αγώνες στον πάγκο της λεμεσανής ομάδος. Ένας προπονητής καθόλου πετυχημένος. Ένας προπονητής που κατάφερε ο Απόλλωνας μαζί του να υλοποιήσει ένα μεγάλο όνειρο, αυτό της ευρωπαϊκής καταξίωσης. Ο Σοφρόνης Αυγουστή κατάφερε σχεδόν στα 3 χρόνια που ήταν προπονητής του Απόλλωνα να πετύχει το σχεδόν αδύνατο. Να πάρει την ομάδα 2 φορές στους ομίλους του Europa League, γεμίζοντας τα ταμεία του Απόλλωνα με εκατομμύρια ευρώ. Οι προκρίσεις με Βασιλεία την περίοδο 18-19, αλλά και η πρόκριση με την Μίντιλαν την περίοδο 17-18, ασφαλώς δεν θα ξεχαστούν από τον κόσμο του Απόλλωνα, αφού τις πέτυχε ένα δικό τους παιδί, ο Σοφρόνης Αυγουστή. Και να ήταν μόνο αυτά. Στις 2 συμμετοχές του Απόλλωνα στους ομίλους του Europa League, ο Σοφρόνης Αυγουστή, μαζί με τους παίκτες του, κοίταξε στα μάτια όλους τους αντιπάλους. Κέρδισε Λάτσιο και Μαρσέιγα εκτός έδρας. Ισοπαλία με την Everton 2-2 με 10 παίκτες στο Goodison Park. Και εκτός έδρας ισοπαλίες με Αταλάντα, Μαρσέιγ και Λιόν. Στην Ευρώπη ο Σοφρόνης Αυγουστή βρέθηκε στον πάγκο 34 φορές και έχει τις περισσότερες νίκες, 16 στο σύνολο, από οποιονδήποτε άλλον προπονητή στην ιστορία της λεμεσανής ομάδος. Πέτυχε τα περισσότερα τέρματα, 56. Και ασφαλώς πέτυχε και τις περισσότερες προκρίσεις, 10 τον αριθμό, ενώ ανέτρεψε και 4 φορές το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα. Και όλα αυτά από τον Σοφρόνη Αυγουστή. Πάντως τώρα που είδαμε λίγο το βίντεο για την πορεία σου ως τερματοφύλακας, θυμάμαι το θρυλικό παιχνίδι με την Ιταλία που προηγούμασταν 2-0 με εποχή Άγγελο Αναστασιάδη και χάσαμε 3-2 στο 94. Ήσουν τερματοφύλακας. Φαντάζομαι ήταν από τις εμπειρίες που θυμάσαι. Μεγάλη εμπειρία. Σίγουρα, αν καταφέρναμε και παίρναμε αυτό το αποτέλεσμα, θα ήταν ιστορικό να κερδίζει στην Ιταλία away. Εγώ θα ήθελα να. Διότι το αφήσαμε 34 παιχνίδια στην Ευρώπη με ομάδες πιο ψηλό επίπεδο. Είπες προηγουμένως κάποια πράγματα. Το transition, μετάβαση δηλαδή από επίθεση σε άμυνα, από άμυνα σε επίθεση και στατικές φάσεις. Η εμπειρία σου με η τριβή μέσα από αυτόν το επίπεδο, πιο ψηλό επίπεδο, δεν το συζητώ από το δικό μας πρωτάθλημα. Τελικά, μέσα στο προπονητικό μυαλό του Σοφρόνη, τι άφησε? Στις επιλογές. Δηλαδή. Δηλαδή, όταν ξεκινάς να χτίσεις μια ομάδα, mm-hmm. από τερματοφύλακα μέχρι επίθεση, το πιο σημαντικό κομμάτι είναι η ταχύτητα. Με αυτούς τους τρόπους και σαν αμυντική λειτουργία μπορείς να καλύψεις χώρους όταν η αμυντική σου είναι γλίγορη. Αν τα δύο σου αμυντικά χαφ, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι μου αρέσει πάρα πολύ το 4-2-3-1, τα δύο σου αμυντικά χαφ είναι αρκετά γλίγορα, σου καλύφουν χώρους, που η στιγμή που βγάζεις, αν παίζεις στο Κυπριακό Πρωτάθλημα, όπως έπαιζαμε εμείς, που βγάζαμε ψηλά τα μπακ μας. Έχεις τους δύο που μπορεί να καλύψουν ανά πάσα στιγμή τις πλευρές. Και νομίζω ότι έχει αλλάξει πολλά το ποδόσφαιρο με την ταχύτητα. Η ταχύτητα εννοείς στα πόδια μόνο ή στην αντίληψη, στην αντίδραση. Και τα δύο. Αν συνδυάσεις τα δύο, στα πόδια και στο μυαλό, αυτό σίγουρα έχει μεγάλο κέρδος για την ομάδα. Αμέσως παίρνεις πλεονεκτήματα. Πάρα πολύ. Και νομίζω ο ότι. Δεν ήταν ταχύς ποδοσφαιριστής, αλλά ήταν χρήσιμος ο τρόπος που έπαιζε. Ήταν αρκετά χρήσιμο και οι δύο. Γιατί και ο Χέκτορ και ο Ροπέρ είχαν απίστευτη αντίληψη του χώρου. Ο Ροπέρ, δηλαδή, για να καταλάβω, ήταν όταν σου έβαζε την πίεση
η αντίπαλη ομάδα είναι αυτός που αποφόρτιζε την πίεση. Έτσι, στο το πρώτο στάδιο. Μπορούσε να σου μεταφέρει την πίεση. Και ο Χέκτορ και ο Ρομπέρ να σου μεταφέρει την μπάλα στην επιθετική γραμμή. Έκανε εύκολα build-up μαζί του. Πολύ εύκολα. Πάρα πολύ. Και τι έγινε με τον Ρομπέρ στο Σοφρόνη, γιατί δεν το δικαιώσαμε πριν. Εντάξει, ο Ρομπέρ είναι ένα κομμάτι που το χειρίζεται αποκλειστικά η διοίκηση. Κάνει προπονήσεις με την ομάδα, είναι στο Έκανε ρόστερ. Ανατομικά. Ναι. Βρίσκεται στο ρόστερ της ομάδας και αυτό το κομμάτι το έχει αναλάβει αποκλειστικά ο πρόεδρος Νίκος Κίστης. Έτσι, ένα σχόλιο για Κύπριους ποδοσφαιριστές. Μιλούσαμε πριν για την εθνική ομάδα. Ένα σχόλιο για τους Κυπρίους γενικότερα. Θεωρείς ότι είναι αρκετά ικανοποιητικός ο αριθμός των Κυπρίων που βλέπουμε? Εντάξει, βλέπουμε ότι εξαιρετικές πορείες κάνουν στο εξωτερικό. Στην Κύπρο, με αυτά τα δεδομένα που έχουν και οι φραγμοί που έχουν μπουν και το πρόστιμο, νομίζω θα δώσει λύσεις και θα βλέπουμε παραπάνω Κύπριους να αγωνίζονται. Νομίζω υπάρχουν ποιοτικοί Κύπροι και όταν υπάρχουν, δεν μπορεί κανένας προπονητής να σα φύγει έξω. Υπάρχει κάποιος Κύπριος που έτσι θα έδερες πολύ στην ομάδα σου? Υπήρχε ο Χάμπος. Ήθελες κάποιον από κάποια άλλη ομάδα, κάποιον παίχτη που έτσι ήθελες στον Απολλώνα? Από άλλη ομάδα. Από άλλη ομάδα Κύπριο. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ ο Νικόλας Ιωάννου. Μάλιστα. Και ο Νικόλας όταν έπαιξε μαζί μας στη Β' ομάδα και μας κέρδισε και πήρε το απόλυτο πρωτάθλημα, εκείνο το παιχνίδι του είπα, μου άρεσες πάρα πολύ και θα σε ήθελα στην ομάδα. Έχω μια ενδιαφερούσα ερώτηση που αφορά έτσι, αν είσαι στη θέση του κυρίου Ιδιάκεφ, λέει, πριν 2 χρόνια, θα προστάτευες τους παίχτες σου στο πρωτάθλημα? Γιατί είδαμε ότι έπαιζε και 2 ταμπλό ο Απόλλωνας. Αν θα προστάτευες να έχεις πιο φρέσκους παίχτες για να κερδίσεις το πρωτάθλημα. Δηλαδή περισσότερο να παρέσεις. Αν είναι βαρύτητα σε μια πλευρά. Στο πρωτάθλημα. Σημαίνει δεν εμπιστεύεσαι το ρόστερ σου. Γιατί νομίζω και στο πρωτάθλημα και στο κυπέλλο, όταν γίνεται τόσο στο rotation, η ομάδα έπαιζε πάρα πολύ καλά. Δεν νομίζω να χάθηκε το πρωτάθλημα από αυτό. Κρατώ το για τον εαυτό μου γιατί χάθηκε το πρωτάθλημα. Και θα το κρατώ για πάντα. Μάλιστα. Και η άποψή σου για τον πρωτάθλημα, Σοφρόνη, έτσι που είδες τις ομάδες. Μου άρεσε και η Ομόνια και η Ανόρθωση στα πρώτα παιχνίδια, γιατί σίγουρα μια καλή Ομόνια θα δημιουργήσει αρκετά προβλήματα σε πολλούς αντιπαλούς. Σίγουρα με τον Τιμούρη η Ανόρθωση θα είναι πάρα πολύ καλή, ειδικά στον Αντώνης Παπαδόπουλος. Και με τον τρόπο που παίζει αυτή η ομάδα, με το πάθος που θα βγάζει στην έδρα της και την επιστροφή του κόσμου στο Αντώνης Παπαδόπουλος και στο ΓΑΣΥΠΗ. Και πιο πολλά βλέπουμε ότι το ΑΠΟΕΛ έχει κάνει πάρα πολύ καλές κινήσεις στη φετινή χρονιά. Θεωρείς ότι είναι φαβορί? Έχει πολύ καλό ρόστερ. Θεωρείς ότι είναι φαβορί το ΑΠΟΕΛ? Νομίζω θα παιχτεί ένα δύσκολο πρωτάθλημα στη φετινή χρονιά και θα χαθούν αρκετοί βαθμοί, γιατί έχουν δυναμώσει αρκετά πολλές ομάδες. Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι θα χαθούν βαθμοί. Θα χαθούν βαθμοί και ο Απόλλωνας, γιατί όπως είπα πριν, έχει γίνει μια πάρα πολύ καλή και γρήγορη ομάδα και ακόμα η ΑΕΛ με το Κέρκες γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά και θα δημιουργήσει αρκετά προβλήματα σε όλους τους αντιπάλους. Ανεξάρτητα το που θα καταλήξει, ναι, θα είναι δύσκολος αντιπάλος. Θα είναι δύσκολος. Έτσι. Η Πάφος θα είναι δύσκολος αντιπάλος. Η Πάφος ακόμα παίρνει παίχτες, παίρνει, δηλαδή είναι απίστευτο αυτό που βλέπουμε με την Πάφο φέτος. Ο Ολυμπιακός, δόξα. Έκλεισε και το Λαφράνς η Πάφος, έτσι. Θα δημιουργήσει. Η Πάφος θα είναι. Με το χρόνο τώρα που θα μπει και αυτοί μέσα στο. Σίγουρα. Γιατί μέσα στους διεκδικητές. Έχουν πάρα πολύ καλό υλικό. Την άφησα τελευταία την Πάφο γιατί πολλοί βλέπουν και υποτιμούν ότι θα τερματίσει χαμηλά. Η Πάφο θα δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα σε πολλούς αντιπάλους γιατί έχει
έναν ποιοτικό ρόστερ σε όλες τις γραμμές. Όμως φάνηκε ότι ατύχησε μαζί με την ανόρθωση και έχει δύο σημαντικές απώλειες. Θέλαμε την άποψη σου, Σοφρόνη, για τον Μούσα Αλταμάρη. Ένας ποδοσφαιριστής που τον έζησες, αντιμετώπισες με δυσκολία, θα έλεγα, πέρσι. Τι έλεγε στους παίκτες όταν έχουν αντιμετωπίσει έναν τέτοιο παίκτη, έτσι λίγα σχόλια, πώς τον ένιωσες? Το πιο σημαντικό είναι να μην πάρει μπάλα στα πόδια. Ναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Όταν πάρει μπάλα στα πόδια, είναι εξαιρετικός ποδοσφαιριστής. Να μην έχει χώρο, εννοείς. Να μην είναι πιεσμένος συνεχώς. Ναι. Να μην του δώσεις χώρο για να έρθει στο ένας εναντίον ενός. Δεν θα πάρει μπάλα. Νομίζω ότι το τελευταίο χώρο. Παιχνίδι που το Αποέλ εγκλωβίστηκε είναι ότι ο Άγιαξ είχε ποδοσφαιριστή. Τον μπλόκαρα συνεχώς. Δεν τον άφησαν να κάνει τίποτα. Είχε ποδοσφαιριστή πάνω του και δεν τον άφησε να κάνει ούτε και μία ατομική ενέργεια. Ναι, αλήθεια. Σίγουρα είναι επίπεδο ψηλό. Ναι. Άλλο στην και Κύπρο. Μπορούσαν να το κάνουν. Άλλο στην Ευρώπη. Δεν μπορεί να δώσει εντολή και να μην μπορεί ο παίκτης που θα δώσει εντολή να το κάνει. Σίγουρα. Είναι να μην πάρει μπάλες. Νομίζω εμάς αυτός ο ποδοσφαιριστής μας δημιούργησε αρκετά προβλήματα. Γιατί με την ποιότητα του, με την ταχύτητα του, με την εξυπνάδα του. Τον ένιωσες, τον ένιωσες ότι κάνει πάρα πολύ. Και νομίζω παρόλο που ήταν αντίπαλος μου, πρέπει να είμαστε χαρούμενοι που έχουμε τέτοιους ποδοσφαιριστές στην Κύπρο, γιατί έχουν ανεβάσει σίγουρα, το σίγουρα. Επίπεδο. Ήθελα να μας πεις έτσι λίγο, Σοφρόνη, κεφάλαιο εθνική ομάδα. Θα σε ενδιέφερε να αναλάμβανες προπονητής Εθνικής Κύπρου κάποια μέρα? Είναι ένα κομμάτι το οποίο το αισθάνεσαι ότι είναι δικό σου? Εντάξει, δικό μου κομμάτι δεν είναι. Απλώς δεν νομίζω να υπάρχει Κύπριος προπονητής που όταν του δώσει την ευκαιρία η Εθνική Κύπρου να πει όχι. Το λέω και δημόσια. Και σε ομάδα να βρίσκομαι, όταν ζητηθεί αυτό το κομμάτι, θα συζητήσω με κάθε συμβούλιο για αυτό το θέμα, γιατί... Το θεωρείς είναι... ανώτατο... Για μένα είναι η χώρα μας και είναι το ανώτατο για μένα. Σίγουρα οι άνθρωποι εκεί που βρίσκονται τα τελευταία χρόνια κάνουν εξαιρετική δουλειά και νομίζω έχει αλλάξει και η εθνική επίπεδο σε πολλά κομμάτια. Το πιο σημαντικό, έχει μπει μια οργάνωση σε αυτήν την ομάδα που το είδανε πάρα πολλά θετικά για να κάνουν το βήμα το παραπάνω που το χρειάζεται σαν Κύπρος αυτό το κομμάτι. Τι άλλο θα έκανες εσύ, Σοφρόνη, αν λάμβανες την Εθνική Κύπρου μια μέρα? Τι θα έκανες? Αυτό που θα τους πω τώρα. Πρέπει αυτή η ομάδα να ενώνει όλους. Να πάνε όλοι στο γήπεδο και να ενώσει όλο το παζλ του Κυπριακού. Το έχουμε μέσα στον DNA μας αυτό, σαν λαός. Θα έρθει μόνο με τα αποτελέσματα. Μόνο με τα... αυτό είναι. Κοιτάξτε, αυτό πρέπει είναι. Να πούμε ότι ο κόσμος σιγά σιγά έρχεται στα παιχνίδια της Εθνικής και τους τελευταίους αγώνες είδαμε έτσι αρκετό κύμα. Μόλις φέρουμε καλά αποτελέσματα, ο κόσμος πάει. Ναι. Αλλά θέλει αποτέλεσμα. Έχουμε και τα παιχνίδια. Θέλει αποτέλεσμα. Νομίζω θέλει να υπάρχει αυτό το κίνητρο που θα μπούμε, να καταφέρουμε μια φορά να μπούμε κι εμείς. Σε τελική διοργάνωση. Μπράβο. Ένα καταληκτικό σχόλιο, Σοφρόνη, γιατί πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς, αν και είναι ωραία η συζήτηση. Ένα καταληκτικό σχόλιο προς τους οπαδούς, κυρίως του Απόλλωνα, θα έλεγα, που έτσι σε αγαπούν πάρα πολύ. Σίγουρα είναι τιμή μου εμένα αυτήν την ομάδα που κατάφερα μαζί με τους συνεργάτες, με τη διοίκηση και τους ίδιους να προσφέρουμε σε αυτόν το Κυπριακό Πρωτάθλημα αυτόν το θέαμα. Σίγουρα ένα μεγάλο συγγνώμη γιατί δεν καταφέραμε να τους χαρίσουμε ένα πρωτάθλημα. Όμως, πιστεύω ότι δώσαμε αρκετά σαν σύνολο, σαν ομάδα και καταφέραμε και δώσαμε τους, νομίζω, οι χαρές είναι παραπάνω από τις λύπες. Το τι εύχομαι, ό,τι καλύτερο στον Απόλλωνα στη φετινή χρονιά και να μείνουν κοντά στην ομάδα. Τίποτα άλλο. Εμείς να σου ευχηθούμε βεβαίως τα καλύτερα, να σε ευχαριστήσουμε για τον καλή ξεκούραση και δυνατός. Εύχομαι και η φετινή σας χρονιά να πάει το ίδιο
τόσο καλά και την, όπως την περσινή χρονιά. Θέλω να σχολιάσεις και λίγο την αναρτήση του Απόλλωνα. Τη συγκεκριμένη που βλέπουμε τώρα στο monitor. Thank you for the memories. Δηλαδή, σε ευχαριστά ο επίσημος Απόλλωνας για τις αναμνήσεις. Τρία χρόνια, πολλές αναμνήσεις, προσέφερες πάρα πολλά, θα έλεγα. Όταν ξεκινήσαμε, είπα κάτι. Ο ίδιος κάποια πράγματα δεν τα αναγνωρίζεις, αν δεν σου τα πούν κάποιοι άλλοι. Την πρώτη μέρα ήμουν πάρα πολύ στεναχωρημένος. Μετά από αυτά που έγιναν, πρώτη φορά συμβαίνει αυτό σε κάποιον προπονητή. Και αυτό, και αυτό με τιμά, γιατί η ίδια σου ομάδα σε αναγνώρισε ότι έδωσες πάρα πολλά. Είναι σημαντικό. Είναι η ιστορία σου, Σοφρόνη. Η κειμένη και η ιστορία του Σοφρόνη Αυγουστή ως προπονητής στον Απόλλωνα μένει και θα μένει εκεί γραμμένη. Ας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Τα καλύτερα στο επόμενο σου βήμα.